Καλησπέρα κύριε Μανία, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Βλέπουμε, γιατί το θέμα που θα μιλήσουμε αφορά τον ΕΣΔΑΚ, τον Ενιαίο Σύνδεσμο Διαχείρισης Απορριμμάτων Κρήτης, με αφορμή όμως ένα άλλο πρόγραμμα, στο οποίο θα θέλαμε να μας βοηθήσετε. Σίγουρα θα πρέπει να το έχουν ακούσει οι φίλοι μας, αλλά ως προς τα αποτελέσματα που έχουμε, να δούμε πώς τα πήγαμε, κύριε Μανιέ. Θα αναφέρεστε στο πρόγραμμα το Food for Feed, όπως το έχουμε κατονομάσει, δηλαδή την παραγωγή ζωοτροφών από υπολείμματα τροφίμων. Βεβαίως. Είναι ένα μάλλον πρωτοποριακό, τουλάχιστον την εποχή που χρηματοδοτήθηκε πριν περίπου 5 χρόνια ξεκίνησε όλη αυτή η προσπάθεια. Ήταν τότε πολύ πρωτοποριακή η σκέψη στο να μπορέσουμε να πάμε από τα υπολείμματα τροφίμων σε κάτι εντελώς παραγωγικό όπως είναι η ζωοτροφή. Ξέρετε, εδώ και πάρα πολύ καιρό γίνεται συζήτηση για την παραγωγή προϊόντων υψηλής προστιθέμενης αξίας από τα υπολείμματα. Όλα αυτά που αναφέρετε στα πράσινα σημεία, την ανακύκλωση, τη διαλογή στην πηγή, στοχεύουν σε αυτό, στο να έχουμε μια καθαρή πρώτη ύλη, ώστε να μπορούμε να την αξιοποιήσουμε κατάλληλα και να παράγουμε όχι ένα υποδιέστερο προϊόν, αλλά ένα ανώτερο προϊόν, ή τουλάχιστον να εντάξουμε αυτό το προϊόν στην παραγωγική αλυσίδα. Είναι όλη η σκέψη της κυκλικής οικονομίας, που είμαι σίγουρος ότι οι ακροατές μας την έχουν ακούσει ξανά και ξανά ως όρο. Στην προκειμένη περίπτωση, λοιπόν, πριν 5 χρόνια, το να συζητάει κάποιος ότι θα πάρω υπολείμματα τροφίμων και θα τα κάνω ζωοτροφή, ήταν κάτι το οποίο όλοι το γνωρίζαμε, όλοι το έχουμε βιώσει, κυρίως στον αγροτικό χώρο με τα κατοικίδια κτλ. Αλλά κανείς δεν σκεφτόταν ότι αυτό θα μπορούσε κάποια στιγμή να συζητιέται για μια ευρείας κλίμακας διαδικασία. Γιατί ξέρετε, έχουμε όλους αυτούς τους ενδιασμούς που προέρχονται από την εποχή των τρελών αγελάδων, των προβλημάτων με τα διατροφικά σκάνδαλα κτλ. Αυτή τη στιγμή, όχι εξαιτίας μας μόνο, αλλά θεωρώ ότι υπάρχει μια συνεχιζόμενη συζήτηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το θέμα πλέον ξανασυζητιέται. Μήπως τελικά δεν είναι βιώσιμη η παραγωγή ζωικής πρωτεΐνης χωρίς κάποια μορφή ανακύκλωση. Το πρόγραμμα λοιπόν αυτό στόχευε σε αυτό, στο να το διερευνήσουμε, στο να δούμε αν μπορούμε να παράγουμε με απλές διαδικασίες, και η κεντρική διαδικασία στο πρόγραμμα ήταν η ηλιακή ξύρανση. Δεν χρειάζεται να σας πω πόσο εύκολα θα μπορούσε να πετύχει ένα στόχο τροποποίησης ενός προϊόντος ηλιακή ξύρανση στο κλίμα της Κρήτης. Ήταν λοιπόν να πάμε να πάρουμε από την τουριστική βιομηχανία, που είναι εξαιρετικά μεγάλη στην Κρήτη, να πάρουμε ένα προϊόν καθαρό, γιατί έτσι ή άλλως στα εστιατόρια των ξενοδοχείων διαχωρίζεται και η καθαρότητά του είναι υψηλή, φτάνει το 99,9% κατά βάρος, και με τη βοήθεια της ηλιακής ξύρανσης να παράγουμε μια ζωοτροφή. Μια πολύ απλή ιδέα, αν θέλετε την άποψή μου, γι' αυτό και χρηματοοικονομικά βιώσιμη. Δεν χρειάζεται δηλαδή τρομερές εγκαταστάσεις ή πολύ μεγάλες διεργασίες, δύσκολες, πολύπλοκες κτλ. Για να επιτευχθεί. Παρήχθηκε λοιπόν μια ζωοτροφή, δοκιμάστηκε και σε παραγωγικά ζώα, χείρους και όρνηθες, μονογαστρικά όπως τα λέμε, και σε κατοικίδια, στο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου τα κατοικίδια, στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο των Αθηνών τα παραγωγικά ζώα. Τα αποτελέσματα ήταν εξαιρετικά, λαμβάνοντας υπόψη γιατί πρώτη ύλη μιλάμε. Κανένα πρόβλημα στα ζώα, κανένα πρόβλημα υγείας, κανένα πρόβλημα με μικροοργανισμούς, κανένα πρόβλημα με ρήπους, με μικοτοξίνες, τίποτα από όλα αυτά. Πολύ θετικά προϊόντα. Προφανώς είναι ένα πρώτο βήμα. Δεν επιτρέπεται με βάση το νομικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτό, αλλά θεωρώ ότι ξεκίνησε μια συζήτηση. Ναι, γιατί αν κατατεθούν και τα στοιχεία, όλη αυτή η εικόνα από την παραγωγή αυτόν πια τον, να το πούμε, νέο προϊόν, βασίζεται βέβαια είναι ένα νέο προϊόν, ξέρετε, οι διεργασίες πάντα δίνουν ένα προϊόν. Δηλαδή, σωστά. Αν κάποιος σας έλεγε ότι εγώ θα παράγω μία μεμβράνη πλαστικού από υπολείμματα, στην οποία μπορείτε να τυλίξετε τα τρόφιμά σας με ασφάλεια, θα ήσασταν πολύ θετικοί να το δεχτείτε αυτό. Κατευθείαν. Δεν θα αμφισβητούσετε. Κάποιος σας λέει ότι θα παράγω από υπόλοιμα τροφίμων ζωοτροφή, αμέσως, πια είναι αυτονόητο, έτσι, δεν το καταδικάζω, το θεωρώ λογικό, νιώσετε μία αναστολή. Παρόλο που σκεφτείτε ότι η επιλογή μας διαχρονικά για χείρους και όρνηθες ως κατοικίδια δίπλα στο σπίτι μας έγινε για αυτό ακριβώς το λόγο, γιατί μπορούσαν να καταναλώσουν τα δικά μας υπολείμματα.
Δεν τα επιλέξαμε τυχαία αυτά τα ζώα. Ναι. Μπορούσαν να καταναλώσουν τα πάντα. Και υπολείμματα από κρέας, αντίστοιχα και τα δύο μονογαστρικά αυτά είδη. Άρα δεν είναι κάτι ξένο, αυτό θέλω να σας πω, έτσι. Είναι προφανές αυτό. Αυτό θα σας έλεγα, ότι και τουλάχιστον και εμείς εδώ στην Κρήτη, που έχουμε όλοι λίγο πολύ επαφή με ένα χωριό, ξέρουμε αυτήν την οικονομία την αγροτική. Δηλαδή οι άνθρωποι το έκαναν χωρίς να έχουν σπουδάσει, κύριε Μανιέ, έτσι, χωρίς να έκαναν πολλά πράγματα από αυτά που τους οδηγούσε η φύση από μόνη της, χωρίς να έχουν σπουδές, χωρίς να ξέρουν. Μα είναι εξελικτική η διαδικασία, ξέρετε. Είναι εξελικτική μέσα από εκατοντάδες χρόνια συμβίωσης με τα ζώα. Φτάσαμε εδώ που φτάσαμε σήμερα. Είναι προφανές ότι πλέον δεν μιλάμε για το κατοικίδιο που έχετε σπίτι σας, που εκτρέφεται για να το καταναλώσετε κι εσείς. Μιλάμε για βιομηχανικές μονάδες, μεγάλες παραγωγές ζώων, χιλιάδες ή εκατομμύρια τόνοι κρέατος που καταναλώνονται ανά πάσα στιγμή. Υποψιάζουμε, το γνωρίζουν οι ακροατές, αλλά ο πληθυσμός των εκτρεφόμενων ζώων αυτή τη στιγμή στην Κρήτη πρέπει να είναι περίπου ίσως με τον πληθυσμό του νησιού, σε ανθρώπους μιλάμε. Ναι, πρέπει να είναι ίσως και μεγαλύτερος, αν λάβετε υπόψη σας τις όρνηθες, αν λάβετε υπόψη σας τους χείρους που εκτρέφονται και κυρίως τα εγωπρόβατα και τα κατσίκια. Ο πληθυσμός των ζώων που εκτρέφουμε στην Κρήτη πρέπει να είναι ίσως περίπου με τον πληθυσμό των ανθρώπων που ζουν στο νησί. Άρα αντιλαμβάνεστε, μιλάμε για ένα τεράστιο κύκλο παραγωγικό. Εμείς στην Κρήτη εισάγουμε το 99,9% των ζωοτροφών μας. Είμαστε πλήρως εξαρτώμενοι δηλαδή ως κτηνοτροφία από εισαγωγή. Δεν είμαστε οι μόνοι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση στο σύνολό της είναι εξαρτώμενη από εισαγωγές για τις εκτροφή των ζώων που καταναλώνει. Άρα είναι ένα πολύπλοκο σύστημα στο οποίο το ξανασυζητάμε. Δεν είναι η πρώτη φορά. Σας είπα ότι το βασικό προτέρημα αυτού του έργου είναι ότι έδωσε στοιχεία και δίνει στοιχεία για την έναρξη της συζήτησης. Διότι το πρόβλημα ποιο είναι το νομικό? Δεν είναι ότι υπάρχουν δεδομένα που λένε ότι αυτή η διαδικασία ή η διαδικασία του να πάρω υπολείμματα τροφίμων και με μια επεξεργασία HYZ να παράγω ζωοτροφή είναι επικίνδυνη. Δεν υπάρχει δεδομένο. Υπάρχει όμως η αίσθηση της ασφάλειας που απαγορεύει να κάνω κάτι με βάση την πηγή του προϊόντος. Δηλαδή δεν αναλύει ο νομοθέτης αν σε ένα εστιατόριο που έχει χάσπ, όλοι γνωρίζουμε τι είναι το χάσπ, έτσι, που έχει χάσπ, που έχει εξαιρετικής υψηλής ποιότητας πρώτες ύλες, διότι τρέφει ανθρώπους και μάλιστα φανταστείτε 5 και 4 ξενοδοχεία με πολύ υψηλές απαιτήσεις διατροφικές και ασφάλειας από τους καταναλωτές. Αυτό λοιπόν το υπόλοιμα που διαλέγεται στην πηγή με πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί πάλι είναι κανόνας του ΧΑΣΠ, είναι εξαιρετικής ποιότητας. Κανείς δεν είπε λοιπόν έλα να αναλύσουμε αυτό το προϊόν και να δούμε αν έχει κάτι επικίνδυνο. Όχι. Η νομοθεσία εξορισμού το θεωρεί λάθος. Επειδή είναι ας πούμε απορρίμματα αυτά. Και επειδή είναι υπολείμματα, πρέπει να χρησιμοποιούμε πολύ σωστά τις λέξεις για να μην τρομάζουν τον κόσμο. Είναι υπολείμματα. Και επειδή είναι υπολείμματα, η νομοθεσία το θεωρεί εξορισμού ότι είναι ένα ρίσκο που δεν θέλει να το λάβει υπόψη τους. Πλέον όμως ανοίγουμε τη συζήτηση, την ξεκινάμε, δεν την ξεκινάμε με λάθος σημείο αναφοράς, δεν είναι μόνο η κερδοφορία ή η βιωσιμότητα, είναι το πολύ μεγάλο περιβαλλοντικό αποτύπωμα που έχει κτηνοτροφία. Το καταλαβαίνετε αυτό ότι παράγουμε ζωοτροφές, το 52% της παγκόσμιας παραγωγής καλαμποκιού πηγαίνει σε ζωοτροφές. Αντιλαμβάνεστε γιατί μέγεθος μιλάμε. Το 52% της παγκόσμιας παραγωγής του καλαμποκιού πηγαίνει για εκτροφή ζώων. Άρα μιλάμε για εκατομμύρια τόνους που αξιοποιούνται από παραγωγή, γεωργική παραγωγή που πηγαίνει στην ζωική παραγωγή και όχι απευθείας στον άνθρωπο. Οι πόροι που καταναλώνονται σε νερό, σε γη, σε καύσιμα είναι επίσης εκατομμύρια τόνοι ισοζυγίου διοξιδίου του άνθρακα και άρα πρέπει να ξεκινήσει η συζήτηση μήπως τελικά υπάρχουν πιο φιλικά περιβαλλοντικοί τρόποι να επιτύχουμε αυτή την εκτροφή, αλλά με ασφάλεια. Επαναλαμβάνω, η λέξη κλειδί είναι ασφάλεια και το βασικό στόχο του προγράμματός μας ήταν να αναδείξει ότι αυτή η διεργασία είναι ασφαλής. Και με μία λέξη τα κατάφερε. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Βλέπετε δηλαδή ότι σε επίπεδο χώρας για να στηριχθεί αυτό στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει διάθεση, υπάρχει ενδιαφέρον? Εγώ θα έλεγα, προσωπική μου όμως άποψη αυτή, ίσως περισσότερο συναισθηματική και λιγότερο επιστημονική, είναι ότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος.
η κτηνοτροφική παραγωγή στην Ευρώπη δεν μπορεί να γίνει φιλικότερη στο περιβάλλον, ανεξάρτητη, με χαμηλότερες αποτύπωμα περιβαλλοντικό, εάν δεν βάλει την ανακύκλωση τέτοιων πρώτων υλών έμεσα ή άμεσα. Προσέξτε, γιατί υπάρχει και το έμεσα. Είμαι σίγουρος ότι κάποιοι από εσάς έχετε ακούσει για τις προνύμφες, για την εκτροφή προνυμφών σε υπολείμματα. Ο νόμος αυτή τη στιγμή επιτρέπει να εκτρέφονται σε φυτικά υπολείμματα, όχι σε υπολείμματα τροφίμων, φυτικά υπολείμματα. Έτσι, αυτό είναι το πρώτο βήμα. Από τη στιγμή που αυτή η εκτροφή έχει δείξει ότι είναι ασφαλής, πολύ πιθανόν να περάσουμε σε ένα βήμα στο οποίο να εκτρέφουμε τις προνύμφες μας σε υπολείμματα τροφίμων. Πάλι υπολείμματα τροφίμων από εστιατόρια που είναι πολύ παραγωγικά, αλλά δεν επιτρέπεται αυτή τη στιγμή. Αλλά είναι ένας έμεσος τρόπος να το αξιοποιήσουμε αυτό, που είναι ίσως ακόμα πιο ασφαλής από τον άμεσο, τον οποίο μελετήσαμε εμείς. Άρα ξεκινάμε μια συζήτηση. Αλλά το βασικό στοιχείο της συζήτησης, ξέρετε ποιο είναι? Να αποδειχθούν όλα με βάση τα νούμερα. Να βάλουμε όρια, να βάλουμε ποιοτικά όρια. Να απορρίψουμε ή να επιτρέψουμε κάτι με βάση την επιστήμη και όχι μια αίσθηση ασφάλειας ή έναν φόβο ότι κάτι μπορεί να πάει στραβά. Ναι, αυτό δεν το συζητάμε, γιατί ούτως ή άλλως αυτό μετά θα είναι ένα πυροτέχνημα, θα είναι, κύριε Μανιέ, το οποίο θα κάνει το θορυβό του και θα εξαφανιστεί. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, γιατί ακούσαμε με προσοχή τα νούμερα που είπατε για την Κρήτη, για τις εισαγωγές, για τις ζωοτροφές. Δηλαδή ότι η Κρήτη θα μπορούσε από μόνη της να είναι αυτάρκη σε αυτό το κομμάτι, από την άποψη ότι και αρκετά ζώα έχουμε, αλλά από την άλλη έχουμε λόγω του τουρισμού πάρα πολλές μονάδες τουριστικές, ξενοδοχειακές και εστιατόρια που μπορούν να δίνουν αυτήν την πρώτη ύλη, ώστε στη συνέχεια να παράγεται το νέο προϊόν της ζωοτροφής. Δηλαδή αυτό πραγματικά να είναι μια κυκλική οικονομία, ένας ωραίος κύκλος, γιατί έχουμε και τις δύο προϋποθέσεις. Και τον ήλιο βέβαια. Και τον ήλιο. Αυτό. Νομίζω ότι τώρα κλείσατε τον κύκλο πολύ ωραία. Στην Κρήτη, με την ηλιοφάνεια που έχουμε, με την ταύτιση τη χρονική στιγμή της ηλιοφάνειας με τον τουρισμό, δημιουργείται ένας συνδυασμός με ιδιαίτερα σημαντικό οικονομικό και παραγωγικό αποτύπωμα. Δεν ξέρω και δεν νομίζω ότι μπορεί να καλύψει το σύνολο ή και ακόμα και μεγάλο μέρος των αναγκών μας, αλλά είναι σίγουρο ότι μπορεί να δημιουργήσει μια τοπική παραγωγική δυναμική, η οποία να έχει πρόσβαση στην τοπική αγορά. Προφανές αυτή θα ήταν η πρώτη προτεραιότητα κάθε έναν που παράγει, ή να θα μπορούσε να το πουλήσει στο γείτονά του. Και αυτό, ξέρετε, είναι και η φιλοσοφία της κυκλικής οικονομίας. Είναι να παράγω εγώ, να πάρω τα υπολείμματα κάποιου και να παράγω μία πρώτη ύλη που το θέλει ο διπλανός μου, το θέλει η επόμενη βιομηχανία. Και όσο πιο κοντά είναι, τόσο πιο χαμηλό είναι το μεταφορικό αποτύπωμα, το περιβαλλοντικό μεταφορικό αποτύπωμα. Αλλά αν εγώ θα μπορούσα να παράγω κάτι που θα το καταναλώνει ο γείτονας, είναι πάρα πολύ καλό από το να το βάλω σε ένα πλοίο και να το στείλω στην άλλη άκρη του κόσμου, που προφανώς θα μπορούσα να το κάνω αν η οικονομική του αξία είναι σημαντική. Αλλά περιβαλλοντικά, κοινωνικά, πολιτισμικά κτλ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι αυτό θα γίνει, είναι το άμεσο μέλλον κτλ. Πρέπει να ακολουθούμε τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ελληνικού κράτους. Πρέπει να συζητάμε για αυτούς τους κανόνες, πρέπει να αξιολογούνται συνεχώς και να επαναξιολογούνται και να επαναδημιουργούνται ή να επανασχηματίζονται. Σας θυμίζω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ότι πριν 30 χρόνια κανείς δεν θα έλεγε να επαναχρησιμοποιήσουμε υγρά απόβλητα για την άρδευση. Έτσι δεν είναι? Ναι, φυσικά. Όσο καλά επεξεργασμένα και αν ήταν, κανείς από εμάς, ή τουλάχιστον οι περισσότεροι εμάς, δεν ήταν και πολύ θετικοί. Διότι ήταν ένα φόβος, υπήρχε ένας φόβος. Αυτή τη στιγμή είναι καθιερωμένο πλέον σαν διεργασία. Οι περισσότεροι βιολογικοί καθαρισμοί, τουλάχιστον στην Νότια Ελλάδα, αλλά και στην Κύπρο και στο Ισραήλ, δηλαδή και σε άλλες χώρες, κάνουν υψηλό βαθμό επαναχρησιμοποίησης. Είναι νομοθετημένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό πλέον. Υπάρχει δηλαδή οδηγία που δίνει τα ελάχιστα όρια, νομοθετημένο από την ελληνική νομοθεσία, και μάλιστα η ελληνική νομοθεσία είναι πιο αυστηρή από τη σχετική ευρωπαϊκή οδηγία. Άρα έχουμε μια πεπατημένη, έχουμε μια διαδικασία στο οποίο κάποιος πήρε ένα απόβλητο και το χρησιμοποίησε απευθείας στο να κάνει άρδευση, ακόμα και νοπό λαχανικών επιτρέπει η νομοθεσία. Άρα, αν επιτρέπει η νομοθεσία στα υγρά απόβλητα, γιατί έβαλε όρια και είπε ότι αν έχεις αυτά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά μπορείς να το κάνεις, τότε υποψιάζουμε ότι μπορεί να γίνει για κάθε είδος απόβλητο και για κάθε είδος διεργασία.
Αυτό είναι που ζητάμε, αυτό είναι το βασικό κριτήριο, να μπουν όρια, να μπει να θεσπιστεί ένα νομικό πλαίσιο που θα έχει ποιοτική αξιολόγηση ενός προϊόντος και θα εγκρίνει ή όχι αν αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εσείς συνεχίζετε και ο ΕΣΔΑΚ τη δουλειά, κύριε Μανιέ, η συνεργασία με τον ΕΣΔΑΚ ήταν εξαιρετική, πραγματικά εξαιρετική. Συνεχίζει ο ΕΣΔΑΚ αυτό, δεν το συνεχίζει? Βέβαια, συνεχίζει και συνεχίζουμε και πάμε στα επόμενα και ελπίζουμε ότι θα έχουμε συνέχεια σε όλα τα επίπεδα σε αυτή τη συνεργασία και σε αυτή τη διεργασία, η οποία θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική για όλους αυτούς τους λόγους που είπαμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση, κύριε Μανιέ. Είναι ένα θέμα που μας αφορά όλους πραγματικά, γιατί αφορά γενικότερα τη ζωή μας, το περιβάλλον, την οικονομία μας, αυτά που έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές, στα οποία μάλλον αναφερόμαστε τον τελευταίο καιρό πολύ συχνά. Καλή συνέχεια, κύριε Μανιέ, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.